Γεια σας, είμαι η Βέρα από τη λογοτεχνική ιστοσελίδα 121 Words και σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς μπορείτε να υποβάλλετε μία ιστορία σας για δημοσίευση. Όπως είμαστε λοιπόν στην αρχική σελίδα, επιλέγουμε το ελληνικό 121 λέξεις και ύστερα πηγαίνουμε εδώ στο μενού και επιλέγουμε το φόρμα υποβολής. Πρώτα, ανάλογα με τη γλώσσα της ιστορίας μας, επιλέγουμε και τη σωστή γλώσσα στο μενού εδώ. Είτε αγγλικά είτε ελληνικά. Στο παράδειγμά μας, ας δούμε λοιπόν τα ελληνικά. Το πρώτο βήμα είναι να συμπληρώσουμε τα στοιχεία επικοινωνίας. Εδώ λοιπόν γράφουμε το όνομα και το επώνυμο με μικρά γράμματα και με τόνους. Εάν θέλετε, δεχόμαστε και ψευδώνυμα. Εάν το ψευδώνυμό σας είναι μόνο μία λέξη, μπορείτε να το γράψετε 2 φορές και εμείς θα σας στείλουμε email επιβεβαίωσης για να σιγουρευτούμε ότι το έχουμε λάβει σωστά. Εδώ συμπληρώνουμε το email μας. Αυτό εδώ το πεδίο δεν είναι υποχρεωτικό. Εάν θέλετε η ιστορία σας να δημοσιευτεί στη Facebook σελίδα μας και να λάβετε ειδοποίηση, μπορείτε να συμπληρώσετε το link από το προφίλ ή τη σελίδα σας. Πατάμε συνέχεια. Εδώ γράφουμε την ιστορία μας. Πρώτα αποδεχόμαστε την άδεια δημοσίευσης και ύστερα γράφουμε τον τίτλο με μικρά γράμματα και με τόνους. Σε αυτό το πεδίο συμπληρώνουμε την ιστορία μας. Σας συμβουλεύουμε πριν το κάνετε να τη γράψετε πρώτα σε Microsoft Word, ώστε να σιγουρευτείτε ότι ο αριθμός των λέξεων είναι ακριβώς 121. Σε αυτό το παράδειγμα εδώ έχουμε κάνει τη μία παράγραφο με υπογράμμιση, μία παράγραφο με bold και μία παράγραφο με πλάγια γράμματα, ώστε να δείτε στο τέλος του βίντεο τι ακριβώς λαμβάνουμε εμείς. Επίσης, έχουμε αφήσει εδώ 2 κενά, εδώ 1 κενό, ενώ έχουμε χρησιμοποιήσει και παραγράφους. Παίρνετε λοιπόν το κείμενό σας, πατάτε αντιγραφή, πηγαίνετε στη φόρμα και πατάτε επικόλληση. Εάν θέλετε να προσθέσετε μία δεύτερη ιστορία, πατάτε το ναι και ακολουθείτε τα ίδια βήματα. Εάν πάλι δεν θέλετε, πατάτε το όχι και το πλήκτρο της συνέχειας. Στο τελευταίο βήμα σας ρωτάμε εάν έχετε δημοσιεύσει ξανά μία ιστορία στο 121 Words. Εάν το έχετε κάνει, τότε πατάτε το ναι. Εάν όχι ή εάν έχετε υποβάλει ιστορία αλλά δεν έχει δημοσιευτεί, τότε θα σας ζητήσουμε να ανεβάσετε μία εικόνα που θα λειτουργεί ως το εξώφυλλο για όλες τις μελλοντικές σας ιστορίες. Για καλύτερα αποτελέσματα, αποφύγετε εικόνες που είναι κάθετες ή τετράγωνες. Επιλέξτε εικόνες που είναι οριζόντιες, σαν αυτές που βάζουμε στο εξώφυλλο του Facebook. Για όσους έχουν γνώσεις γραφιστικής, η αναλογία είναι 3:2. Επίσης, σύμφωνα με την πολιτική του Your Novel, πρέπει να αποφεύγονται φωτογραφίες προσωπικές ή γενικότερα με πρόσωπα, όπως και φωτογραφίες με γράμματα. Μπορείτε λοιπόν να επιλέξετε είτε κάποιο στιγμιότυπο, κάποιο wallpaper, κάποια ζωγραφιά ή και κάποιο σκίτσο. Πατάμε λοιπόν το κουμπί που λέει Upload, επιλέγουμε τη φωτογραφία μας και περιμένουμε ώσπου να ανέβει. Στη συνέχεια πατάμε τον κωδικό επιβεβαίωσης και το κουμπί της υποβολής. Μόλις ολοκληρώσετε τη φόρμα θα λάβετε ενημερωτικό email, το οποίο μοιάζει κάπως έτσι. Περιλαμβάνει τον κωδικό υποβολής, καθώς και την ιστορία που έχουμε λάβει. Αντίστοιχα, να σας δείξουμε τι λαμβάνουμε εμείς. Λαμβάνουμε αυτό εδώ το email, όπου υπάρχει το όνομα, το email, το Facebook, ο τίτλος της ιστορίας εδώ και η ιστορία. Όπως βλέπετε, τα bold, η υπογράμμιση και τα πλάγια γράμματα χάνονται από τη φόρμα. Υπάρχουν ωστόσο τα κενά μεταξύ των παραγράφων. Αυτή λοιπόν ήταν η διαδικασία υποβολής ιστοριών στη λογοτεχνική ιστοσελίδα 121 Words. Περιμένουμε τις ιστορίες σας και μην ξεχνάτε, 121 λέξεις είναι όσες χρειάζονται για μια σπουδαία ιστορία.